so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting. Εδώ θα βραβευτεί ο τερματοφύλακας της Ελληνικής Ενόπλων Δυνάμεων, ο Φάμπιο Μίρτα, ο οποίος έχει περάσει και έχει παίξει για τα χρώματα του Ολυμπιακού Λυκείου για ένα χρόνο και για 3 χρόνια στην ομάδα του Πανηγιατικού. Δέχεται την ερμηνευτική πλακέτα από τον κύριο Τζανί, υπεύθυνο αθλητισμού του Δήμου Ανατολικής Μάνης. Το 0-2 παραμένει. Πετάχτηκε με τα ακροδάχτυλα Φάμπιο Μίρτα σε κόρνερ. Φωτόπουλος. Παραλίγο να γίνει το λάθος, θα βγει από το δοκάρι του, θα απομακρύνει ο Μίρτα. Μίρτα, αυτός τον Τσόχρη, πιέζει ο Σταφάη, γι' αυτό γίνονται όλες αυτές οι πάσες. Μίρτα. Μέσα στην περιοχή, κεφαλιά. Εύκολα από το Δούμουρα ήταν η κεφαλιά, εύκολα στα χέρια του Μίρτα. Εδώ θα μπλοκάρει ο Μίρτα. Προϋποθέσεις αντεπίθεσης. Μιχαλόπουλος εκτελεί, παίρνει φάλτσα η μπάλα. Δεν έχει πρόβλημα ο Φάμπιο Μίρτα, ο πορτιέρε των σταχιοφόρων. Τώρα δεξιά θα βγει η σέντρα, θα βγει ο Μίρτα και θα μπλοκάρει την μπάλα. Δεύτερο! Σταφάη, το σουτ, μπλόκαρε ο Μίρτα. Δεύτερο, προσοχή! Ζαχαράκης λογικά θα πάρει την εκτέλεση. Ναι, απευθείας πήγε. Ο Μίρτα δεν ευνηδιάστηκε. Τέλος! Γενικά στα από δεξιά, Η σέντρα στο δεύτερο δεκάρι. Μπουλγκουρίδης κατεβάζει με το κεφάλι. Ζαχαράκης πλασέ. Δεν βρήκε γωνία. Πήγε ψηλά η μπάλα. Εύκολα μπλόκαρε ο Μίρτα. Εκτελέστηκε, μπάλα πέρασε και τελικά στην αγκαλιά του Μίρτα. Ξεκάθετα το 1-2, Μιχαλόπουλος στο σούτα, σε ετοιμότητα ο πορτιέρε της ομάδας του Πανεπιστημιακού, ο Φάμπιο Μίρτα. Ο
Βουλγουρίδης μπαίνει στην περιοχή, κάνει το σουτ στην κλειστή γωνία, corner. Πλες! Πλες! Έλα! Όχι! Τι έκανε! Gordon θα κάνει και πολύ καλή απόκρουση. Gordon μες στην περιοχή, Gordon θα κάνει το σούτ και η μπάλα στην αγκαλιά του Μίρτα. Πήγαινε! Άνοιξε για τον Σταφάη, δεν υπάρχει offside. Το πλασέ με τα πόδια, ο Μίρτα, μεγάλη ευκαιρία.